Κυρίες και κύριοι, όσοι από εσάς παρακολουθήσατε το πρώτο μέρος της εκπομπής «Δρόμη της Ανάπτυξης» που σας προσφέρει η Ελληνική Εταιρεία Δίκησης Επιχειρήσεων, θα διαπιστώσατε ότι η συζήτηση που γίνεται με τον κύριο Μάικλ Καναζάβα αφορά τη στρατηγική των επιχειρήσεων, τόσο στην διαμόρφωση συνθήκων προσέλκυσης της πελατείας, όσο βέβαια και σε αλλαγές οι οποίες υπαγορεύονται, αν θέλετε, από τις διεθνείς τεχνολογικές εξελίξεις. Κατά το παρελθόν έγραψα κάποια άρθρα για την διαδικασία μεγιστοποίησης της ταχύτητας και διαβάζω στο βιβλίο σας ότι ο καλύτερος τρόπος για να κατευθύνει κανείς το ρυθμό παραγωγικότητας που χρειάζεται και να της δώσει δυναμισμό είναι σχεδιάζοντας τη διαδικασία, τα σημεία ελέγχου και λειτουργώντας με σωστή διαχείριση, έτσι ώστε οι άνθρωποι να μπορούν να χειριστούν την διαδικασία μεγιστοποίησης του ρυθμού παραγωγικότητας. Τι εννοείται ακριβώς με αυτό? Αναφερόμενοι σχετικά στην ταχύτητα της παραγωγικότητας και τη διαδικασία για την ταχύτητα της παραγωγικότητας, εννοούμε ότι συνήθως, αν σε ένα επιχειρηματικό περιβάλλον ή ακόμα σε μια κυβέρνηση λαμβάνει η χώρα μια συζήτηση, ένας διάλογος, μια δημόσια συζήτηση και μετά ακολουθούν αποφάσεις, αυτή η κυκλική διαδικασία μπορεί να απαιτήσει μια εξαιρετικά μεγάλη χρονική περίοδο. Και αν κάποιος δεν τηρεί κάποια χρονική σειρά γι' αυτό και έχει να λάβει πολύ δύσκολες αποφάσεις, τότε αυτή η κατάσταση μπορεί να διαρκέσει παόριστον και να μην έχει αποτέλεσμα. Έτσι, όταν σκεφτόμαστε σχετικά με την καθοδήγηση του μετασχηματισμού της διαδικασίας που αφορά στην ταχύτητα της παραγωγικότητας, είναι για να θέσουμε συγκεκριμένες χρονικές περιόδους για συγκεκριμένες δραστηριότητες. Και για να βεβαιωθούμε ότι όλοι αντιλαμβάνονται πότε είναι καιρός για διάλογο και να περιορίζονται σε αυτό το χρόνο. Οπότε όλοι γνωρίζουν πότε είναι καιρός να παρουσιάσουν τις ιδέες τους και να θέσουν τα ερωτήματά τους. Και ότι υπάρχει κάποιος πρόθυμος να ακούσει όλες τις πλευρές και τις απόψεις. Κάποια χρονική στιγμή πρέπει να αρχίσουν να λαμβάνονται αποφάσεις σχετικά με αυτά που διαπιστώθηκαν κατά την περίοδο που διεξαγόταν ο διάλογος. Και το καλύτερο που μπορεί να συμβεί είναι οι ηγέτες να μπορούν να λαμβάνουν αποφάσεις σε στρατηγικό επίπεδο, σε υψηλό επίπεδο μέχρι ένα σημείο, και μετά να σταματούν πριν την φάση υλοποίηση των όποιων αποφάσεων. Οι ηγέτες τότε μπορούν να ανακοινώσουν τις ομάδες εργασίας τους. Ότι λήφθη η απόφαση προς μια στρατηγική κατεύθυνση, αυτές είναι οι προτεραιότητες. Αυτά είναι τα τρία σημαντικά πράγματα που πρέπει να γίνουν. Ότι χρειάζονται τη βοήθειά τους για το τι θα πρέπει να γίνει και πώς θα υλοποιηθούν αυτοί οι στόχοι για την εύρεση των κατάλληλων πόρων. Και μετά από όλα αυτά να προκύψουν τα σημαντικά αποτελέσματα από τις σημαντικές ιδέες. Αλλά βάζοντας τα βήματα που πρέπει να γίνονται σε χρονική σειρά προς το μέλλον, οι άνθρωποι θα ξέρουν πότε λαμβάνονται αποφάσεις σε διοικητικό επίπεδο, πότε λαμβάνονται αποφάσεις σχετικά με τους πόρους και τα μέσα που απαιτούνται σε κατακτικό επίπεδο και ποιος απασχολείται σε κάθε ένα από αυτά τα στάδια. Ποια είναι ακριβώς η έννοια της ταχύτητας σε σχέση με την πειθαρχία των ηγετών? Επειδή απαιτείται προσεκτική ηγεσία για να υπάρξει αυτό το είδος της ταχύτητας για δύσκολες αποφάσεις. Και πάλι, αν τυπικά δεν έχετε τη χρονική σειρά για δύσκολες αποφάσεις, η κατάσταση θα συνεχίζεται επαόριστον. Χρειάζεται μια κάποια πειθαρχία από τους ηγέτες για να ζητήσουν από τους εαυτούς τους, τις ομάδες τους και ολόκληρες τις επιχειρήσεις τους να λαμβάνονται αποφάσεις εγκαίρως και να προβαίνουν σε ενέργειες εγκαίρως. Και αυτό σημαίνει περιορισμό των χρονικών πλαισίων και καθορισμό συγκεκριμένων χρονικών πλαισίων. Και η πειθαρχία συνίσταται στον λεπτομερή σχεδιασμό του πλάνου και την κοινοποίησή του στους ανθρώπους, σε όλα τα επίπεδα που εμπλέκονται από την αρχή. Μερικές φορές, όταν είμαστε πιεσμένοι χρονικά, ξεκινάμε αμέσως συζητήσεις και προσπαθούμε να λάβουμε αποφάσεις όσο το δυνατό πιο γρήγορα. Αλλά συχνά αυτό το είδος της διαδικασίας πάει μέχρι ένα σημείο και μετά πρέπει να γυρίσει κανείς πίσω και να ξαναρχίσει από την αρχή, αλλιώς δεν φτάνει ποτέ στο τέλος. Στο βιβλίο μιλάμε για τον χρόνο και τον καιρό. Αυτό που εννοούμε με αυτό είναι ότι σήμερα τόσα πολλά στελέχη επιχειρήσεων με τα οποία έχουμε συνεργαστεί νιώθουν πιεσμένα από πλευράς χρόνου κάθε στιγμή της ημέρας. Και όταν λέτε είναι σημαντικό για εμάς να αφιερώνουμε χρόνο στο διάλογο, ας εμβαθύνουμε σε αυτό το στρατηγικό θέμα, έτσι ώστε να λάβουμε μια καλύτερη απόφαση. Είναι πολύ δύσκολη επιλογή να αφιερώσουμε χρόνο για να σκεφτούμε στρατηγικά για κάποιες αποφάσεις μείζονος σημασίας, από το να προβαίνουμε σταθερά σε ενέργειες που απαιτούν χρόνο μέσα στην ημέρα. Αυτό που διαπιστώνουμε είναι ότι οι επιχειρήσεις που διαχειρίζονται σωστά την ταχύτητα παραγωγικότητας έχουν την ικανότητα να μπαίνουν στη διαδικασία διαλόγου εις βάθος πολύ πιο γρήγορα.
And you'll find on, say, an executive team, και διαπιστώνουμε, ας πούμε, σε μια ομάδα στελεχών, όταν μπαίνουν σε διάλογο και το κάνουν γρήγορα, οι άνθρωποι αισθάνονται ότι ακούγονται. Οπότε οι διαφωνίες τους είναι πολύ πιο μικρές. Οι άνθρωποι αισθάνονται ότι ακούγονται οι φωνές τους. Δεν νιώθουν ότι βρίσκονται σε μια εξέδρα και μιλούν συνέχεια για την άποψή τους. Στην πραγματικότητα, η διαδικασία είναι πιο γρήγορη. Λαμβάνονται πιο παραγωγικές αποφάσεις που έχουν μεγαλύτερο αντίκτυπο πιο γρήγορα και η δουλειά προχωράει περισσότερο. Μπορεί να νιώθουμε ότι δεν έχουμε μία ώρα να αφιερώσουμε σε διάλογο για ζητήματα στρατηγικής, αλλά αυτή η ώρα διαλόγου μπορεί να εξοικονομήσει εβδομάδες ολόκληρες μη παραγωγικού διαξηφισμού. Και αυτό στην πραγματικότητα δημιουργεί χρόνο. Το άλλο θέμα για το οποίο μιλήσαμε, ο καιρός, είναι το να νιώθουμε ότι ο χρόνος μειώνει ρυθμό. Κάποια στιγμή νιώθει κανείς ότι ο διάλογος βαθαίνει και νομίζει ότι έχει αποτέλεσμα διαλόγου ενός χρόνου σε σύσκεψη διάρκειας μιας ώρας, σχετικά με αυτά που έχουν διεκπαιρεωθεί, αυτά που θα έπρεπε να έχουν διεκπαιρεωθεί και τις διαφορετικές απόψεις όταν αυτό γίνεται σωστά. Μέσα στους κόλπους της ελληνικής εταιρείας διοικήσεως επιχειρήσεων υπάρχει ένας ειδικός τομέας για την ηγεσία. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, όταν μιλάτε για την δημιουργία της δύναμης του ηγέτη σε όλα τα επίπεδα, αναφέρετε την καμπύλη δύναμης της ηγεσίας. Τι ακριβώς εννοείτε? Επειδή βλέπω ότι τη συνδυάζετε με τον κύκλο επιτυχίας της επιχείρησης. Ενώ εξελίσσεται κάποιος επαγγελματικά από μεμονωμένος υπάλληλο σε manager, για παράδειγμα, ένα από τα πράγματα που είναι πολύ σημαντικό να κάνει είναι πώς θα ελέγχει μια ομάδα ανθρώπων. Θα θέτει σκοπούς, στόχους και επιδιώξεις για τους οποίους εκείνοι θα είναι υπόλογοι. Και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό προσόν βασικής ικανότητας κάποιου ως διευθυντικού στελέχους. Ενώ οι άνθρωποι εξελίσσονται επαγγελματικά και μέχρι τη στιγμή που θα φτάσουν στη βαθμίδα του διευθύνοντα συμβούλου μιας επιχείρησης, το μεγαλύτερο μέρος της δουλειάς αφορά στον καθορισμό γενικών στρατηγικών κατευθύνσεων και στην επιλογή των κατάλληλων ανθρώπων που θα επανδρώσουν την εκτελεστική ομάδα, και αυτές οι δύο ενέργειες είναι οι πιο σημαντικές. Επειδή οι άνθρωποι προάγονται από τη μία βαθμίδα ιεραρχία στην άλλη, επειδή είναι επιτυχημένοι στην προηγούμενη τους θέση, οπότε προάγονται στην επόμενη θέση, μερικές φορές θα δείτε ότι οι ηγέτες ως την κορυφή της ιεραρχίας διευθύνουν την επιχείρηση τόσο δυνατά και διοικώντας με περιβολικά αυστηρό έλεγχο και προσήλωση σε ασήμαντες λεπτομέρειες ή ζητήματα ολόκληρη την επιχείρηση, ώστε δεν απελευθερώνουν τη δύναμη και τις διευρυμένες ικανότητες της επόμενης άμεσης βαθμίδας. Η καμπύλη δύναμης έχει να κάνει την άνοδο των ηγετών σε ανώτερη ιεραρχικά βαθμίδα και το ρόλο τους. Πώς κανείς παραχωρεί μέρος της εξουσίας του και συνεχίζει να εστιάζει στρατηγικά θέματα, στο να έχει στη διάθεσή του την κατάλληλη ομάδα και τα κατάλληλα μέσα, αφήνοντας μέρος του τακτικού management σε άλλους. Και αν αυτό γίνει σε κάθε επιτυχημένη διευθυντική βαθμίδα κάτω από το ανώτατο διευθυντικό στέλεχος, κάνει ένα βήμα προς τα πάνω. Η ικανότητα όλης της επιχείρησης να σκέφτεται στρατηγικά και να φέρνει σε πέρα στους στόχους που θέτει καλύτερα αυξάνεται. Άρα πιστεύετε ότι αν κάποιος μοιράζεται τη δύναμη, δημιουργεί δύναμη? Σε όλα τα επίπεδα και πάντα? Πιστεύω ότι αυτή η κίνηση να είναι τα διευθυντικά στελέχη εστιασμένα σε υψηλού επίπεδου πράγματα και να αφήνουν τα ζητήματα τακτικής στην ομάδα θα κάνει σε πολλές επιχειρήσεις τα μεσαία διευθυντικά στελέχη να νομίσουν ότι θα μπορούσαν να έχουν πολύ περισσότερο στρατηγικό αντίκτυπο. Να νομίζουν ότι θα μπορούσαν να κάνουν περισσότερα, αλλά πάντα περιμένουν να ακούσουν τι θέλει το αφεντικό να κάνουν στη συνέχεια. Οπότε πιστεύουμε ότι αν αυτή η δύναμη μοιραστεί στις κατώτατες ιεραρχικές βαθμίδες της επιχείρησης, τότε ίσως όλοι οι εργαζόμενοι σε όλα τα επίπεδα συμμετάσχουν και έτσι όλο το σύστημα, η επιχείρηση, αποκτά δύναμη. Άρα, σε αυτή την περίπτωση, σύμφωνα με την άποψή σας, προάγεται η καινοτομία. Ναι, απολύτως. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνέντευξη. Παρακολουθήσατε, κυρίες και κύριοι, την εκπομπή «Δρόμοι της Ανάπτυξης» που σας προσφέρει η Ελληνική Εταιρεία Δίκησης Επιχειρήσεων. Το θέμα που συζητήσαμε σήμερα στο στούντιο με τον κύριο Μάικλ Καναζάβα ήταν αυτό της στρατηγικής των επιχειρήσεων και, και του μετασχηματισμού τους σε έναν μεταβαλλόμενο κόσμο και σε ένα βέβαια περιβάλλον που αλλάζει πάρα πολύ γρήγορα και στο οποίο η ταχύτητα παίζει πολύ μεγάλο ρόλο.
η συζήτηση αυτή περιεστράφει κυρίως γύρω από το βιβλίο του Αμερικανού ειδικού «Μεγάλες ιδέες για μεγάλα αποτελέσματα». Θέλω να ελπίζω ότι όσοι παρακολουθήσατε αυτή τη συζήτηση θα αποκτήσατε αρκετή γνώση για να μπορέσετε να μελετήσετε τρόπους μετασχηματισμούς των επιχειρήσεών σας ή ακόμα και τις διαχειρήσεις προσωπικής σας ζωής. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας.